Η βιταμίνη D3 δρά στον οργανισμό περισσότερο ως ορμόνη και έχει πολύ σημαντικές ιδιότητες για τον οργανισμό. Βοηθάει πολύ στην απορρόφηση των μετάλλων από τον οργανισμό και κυρίως του φωσφόρου και του ασβεστίου, ενισχύοντας ένα υγιές και γερό οστικό σύστημα, αποτρέποντας την οστεοπόρωση και τα κατάγματα. Όπως επίσης συμβάλλει στην υγεία των δοντιών και του μυϊκού συστήματος. Έχει αποδεδειγμένα αντικαρκινική δράση, έρευνες έχουν δείξει τον ευεργετικό ρόλο σε περίπου 30 είδη καρκίνων, κυρίως του μαστού, του προστάτη και του παχαίου σεντέρου. Ενδυναμώνει το αμυντικό σύστημα, προστατεύοντας από παθογόνους μικροοργανισμούς και λοιμώξεις, όπως επίσης και από αυτοάνωσο νοσήματα. Ισορροπεί το ορμονικό σύστημα, τη λειτουργία του θηροειδούς, συμβάλλει στο αίσθημα χαράς, χαλάρωσης, ενέργειας, ευεξίας, καταπολεμώντας την εποχειακή κατάθλιψη και επίσης βοηθάει την καλή γνωστική λειτουργία. Ρυθμίζει την αρτηριακή πίεση, τα επίπεδα ζαχάρου και της χολυστερίνης στο αίμα. Αυξάνει τον μεταβολισμό, την καύση λίπους, βοηθώντας έτσι στο αδυνάτισμα.